Καλησπέρα σε όλους και σε όλες και καλώς ήρθατε στις μεταγραφές. Η χθεσινή συνέντευξη του Κώστα Σλούκα στο SDNA προσφέρει μια εκτενή ανάλυση της καριέρας του, των προσωπικών του εμπειριών και των σημαντικών αποφάσεων που έχει πάρει στο χώρο του μπάσκετ. Σήμερα θα περιγράψουμε όλα όσα κρατήσαμε από αυτήν. Ο Κώστας μίλησε για την πρώην του ομάδα και τον πρώην προπονητή. Έχοντας ξεκινήσει την πορεία του στον Ολυμπιακό, παραμένει σημαντική σελίδα στην καριέρα του. Η επιστροφή του Κώστα Σλούκα στον Ολυμπιακό το 2020 αποτέλεσε σημαντικό γεγονός για την ομάδα και τον ίδιο. Μετά από μια επιτυχημένη πορεία στη Φενερμπαχτσέ, όπου κέρδισε την EuroLeague και αναδείχθηκε ως ένας από τους κορυφαίους Ευρωπαίους γκάρτ, ο Σλούκας αποφάσισε να επιστρέψει στην Ελλάδα και να ενταχθεί ξανά στον Ολυμπιακό. Ο ίδιος δήλωσε ότι η επιστροφή του στους ερυθρόλευκους ήταν συναισθηματικά φορτισμένη, καθώς ήθελε να βοηθήσει την ομάδα να επανέλθει στις επιτυχίες και να συνεχίσει την παράδοση των νικών. Στη θητεία του όμως αντιμετώπισε προβλήματα, όπως ανέφερε. Για τους πρώην συμπαίκτες του Κώστα Παπανικολάου και Σάσα Βεζέγκοφ είχε να πει μόνο καλά λόγια, ενώ τόνισε πόσο καθοριστικός θα είναι ο Σάσα για τον Ολυμπιακό την επόμενη σεζόν. Σε ερώτηση του όμως για τη σχέση του με τον Τόμας Walkup, δεν ήθελε να σχολιάσει. Μίλησε ανοιχτά για τις σχέσεις του με τον Γιώργο Μπαρτζόκα κατά τη διάρκεια της θητείας του στον Ολυμπιακό. Ανέφερε ότι δεν είχαν τις καλύτερες σχέσεις αυτά τα 3 χρόνια, επισημένοντας ότι υπήρχαν εντάσεις και διαφωνίες. Παρότι αναγνωρίζει την επιρροή του Μπαρτζόκα στην καριέρα του, οι προσωπικές τους σχέσεις ήταν δύσκολες, γεγονός που επηρέασε την παραμονή του στην ομάδα. Αυτά τα παράπονα έκανε και στη διοίκηση σε συνάντηση του λίγες μέρες πριν αποχωρήσει. Εξέφρασε ανησυχίες για την κατάσταση στον Ολυμπιακό τα τελευταία 3 χρόνια, ειδικά μετά την υπογραφή νέων παικτών, όπως ο Williams Γκος και ο Μιλουτίνοφ, που του δημιούργησαν αβεβαιότητα για τον δικό του ρόλο. Ένιωθε ότι ο χρόνος και ο ρόλος του θα μειώνονταν, κάτι που ενισχύθηκε από την απουσία του βασικού υπευθύνου της ομάδας στη συνάντηση. Η σχέση του με τον προπονητή Γιώργο Μπαρτζόκα ήταν προβληματική, καθώς ο Μπαρτζόκας δεν ήθελε να συζητήσει μαζί του. Όπως είπε, οι διαφωνίες τους δεν ήταν μόνο αγωνιστικές, αλλά και γενικότερες συνθήκες που δεν είναι γνωστές στο ευρύ κοινό. Η οικονομική πρόταση του Ολυμπιακού ήταν πολύ μειωμένη, αλλά αυτό δεν ήταν το κύριο σημείο της συζήτησης. Ο κύριος λόγος της αποχώρησής του ήταν οι προβληματισμοί του για τον ρόλο του και τα προβλήματα με τον coach Μπαρτζόκα. Για τον Σλούκα, το εργασιακό περιβάλλον και οι καλές σχέσεις ήταν πιο σημαντικά από το οικονομικό. Για τον κόσμο του Ολυμπιακού, είπε ότι δεν έχει τίποτα μαζί τους. Καταλαβαίνει γιατί δέχεται πολλές φορές την επίθεση τους, αλλά αυτή δεν τον επηρεάζει. Για την απόφαση του να έρθει στον Παναθηναϊκό, είπε ότι πάρθηκε μόλις 2 ημέρες πριν την υπογραφή, μετά από έντονες συζητήσεις και επικοινωνίες με τον Ολυμπιακό και τους υπευθύνους του Παναθηναϊκού. Ο Σλούκας εξήγησε ότι η επιλογή του Παναθηναϊκού δεν ήταν απλά μια επαγγελματική κίνηση, αλλά μια απόφαση με βαθύτερα κίνητρα. Αισθάνθηκε ότι ήταν το πεπρωμένο του να αγωνιστεί για το τριφύλι. Το κίνητρο να αποδείξει πως δεν είναι ένας πρώην παίκτης και ότι έχει ακόμα πολλά να προσφέρει, ήταν κατά τον ίδιο το βασικό κίνητρο πίσω από την επιλογή του. Οικονομικά ζητήματα, όπως αναφέρει, δεν τον απασχολούσαν, καθώς ήθελε να δείξει ότι αξίζει την αναγνώριση και τον σεβασμό. Ο ίδιος αναφέρει ότι οι συζητήσεις με τον Δημήτρη Γιαννακόπουλο, τον Δημήτρη Κοντό, τον προπονητή Εργίν Αταμάν και τον Σάνι Μπετσίροβιτς ήταν καθοριστικές. Εκτιμά τις ευθείες και οι ειλικρινείς συνομιλίες μαζί τους, οι οποίες του έδωσαν την αίσθηση της εμπιστοσύνης και της σοβαρότητας του πλάνου τους. Η συνάντησή του με τον Αταμάν στο αεροδρόμιο ήταν, σύμφωνα με τον ίδιο, τυχαία και τότε δεν υπήρχε καν στο μυαλό του η σκέψη για τον Παναθηναϊκό. Όμως, η συζήτηση αυτή άνοιξε τον δρόμο για την τελική απόφαση. Ο Σλούκας αναφέρεται επίσης σε ένα κρίσιμο τηλεφώνημα με τον coach Ιτούδη, όπου του εξήγησε την απόφασή του να επιλέξει τον Παναθηναϊκό. Τόνισε πως, παρόλο που είχαν συζητήσει για συνεργασία, ένιωθε ότι έπρεπε να πάει απέναντι στον Ολυμπιακό για προσωπικούς και επαγγελματικούς λόγους. Σύμφωνα με τον ίδιο, ο Ιτούδης σεβάστηκε την απόφασή του και αυτό επιβεβαίωσε την καλή σχέση που διατηρούν.
Για τις φήμες περί εθνικής ξεκαθάρισε πως η απουσία του δεν ήταν επιλογή, αλλά αναγκαιότητα λόγω τραυματισμού. Ο ίδιος δήλωσε πως κατέβηκε για να αγωνιστεί, διαψεύδοντας τις φήμες που κυκλοφόρησαν ότι δεν είχε πρόθεση να παίξει. Εξήγησε πως αντιμετώπισε μια κίστη πίσω από το γόνατό του και μετά από συμβουλή ιατρών αποφάσισε πως ήταν προτιμότερο να ξεκουραστεί για να αποφύγει σοβαρότερο χειρουργείο στο μέλλον. Αυτό το συζήτησε και με τον coach Σπανούλη, τον οποίο του τρέφει τεράστιο σεβασμό. Για την ενδεχόμενη συμμετοχή στους Ολυμπιακούς Αγώνες, τοποθετήθηκε πως δεν θα ήταν ηθικά σωστό να συμμετάσχει στους Ολυμπιακούς Αγώνες χωρίς να έχει περάσει όλη τη διαδικασία προετοιμασίας και αγώνων με την ομάδα. Αυτό σημείωσε ότι δεν σημαίνει ότι αποσύρεται από την εθνική ομάδα, καθώς ευελπιστεί να είναι του χρόνου έτοιμος για το Eurobasket. Ανέφερε τη συγκίνησή του για την προσπάθεια της ομάδας, ιδίως του Γιάννη Αντετοκούνμπο, και μοιράστηκε την απογοήτευσή του που δεν θα ζήσει το όνειρο των Ολυμπιακών Αγώνων. Παράλληλα πρόσθεσε ότι ο Γιάννης το αξίζει να είναι σημεοφόρος στους Ολυμπιακούς Αγώνες, καθώς είναι ο νούμερο 1 πρεσβευτής της Ελλάδας παγκόσμια. Τάδε έφη Κώστας Λούκας. Πώς σας φάνηκε η συνέντευξη? Γράψτε μας στα σχόλια. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε κανένα μπασκετικό νέο.